can rock your body right. Come on, rock that body. Rock that body. Rock that body. Come on. Γεια σας, τι είναι τα γαριδάκια. Σήμερα θα μιλήσουμε για το update του Roblox, αν δεν καταλάβατε, για την αναβάθμιση του Roblox που έχει κάνει ο δημιουργός του Roblox. Ενώ για τις φάτσες που τις έχει κάνει σε 3D και έχει βγάλει όλες τις κανονικές φάτσες. Θα σας δείξω και εικόνες για να καταλάβετε. Ναι, τόσο χάλια δηλαδή. Δεν έχω ιδέα γιατί ο δημιουργός του Roblox άλλαξε τις φάτσες σε 3D, αλλά και το Snapchat πριν από κάτι χρόνια έκανε update και τα avatars τα έχει κάνει όλα 3D. Και δεν έχω ιδέα το λόγο, γιατί ακόμη και σε κάποια παιδικά που από 2D πήγαν σε 3D χωρίς λόγο και πάντα το 3D για κάποιο λόγο είναι το χειρότερο. Και όχι επειδή δεν το έχουμε συνηθίσει, επειδή δεν ξέρω επειδή, αλλά καλύτερα θα ήταν να το αλλάξει και να κάνει πίσω τις κανονικές φάτσες. Συν μην ξεχάσω ότι όταν ψάχνω, και ψάχνετε κι εσείς όσοι παίζετε Roblox, όταν ψάχνουμε τέλος πάντων παιχνίδια δεν βρίσκουμε τίποτα. Δηλαδή το Roblox ως εφαρμογή έχει χαλάσει. Δηλαδή όλοι αρχίζουν να την κάνουν απεκατάσταση και λέω να την κάνω κι εγώ απεκατάσταση την εφαρμογή αυτή, γιατί είναι λίγο βαρετή, δηλαδή είναι λίγο βαρετότερο πια το Roblox. Το είχα κατεβάσει το 2022-2023 κάπου εκεί και τότε έχει πάρα πολύ ωραία παιχνίδια με hobbies, με τέτοια. Ενώ τώρα έχει μόνο slap towers και κυνήγια το 6-7, ξέρω εγώ. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Αν σας άρεσε, πατήστε like, εγγραφή και καμπανάκι. Αντίο!